την τελική πρόταση, την τελική λύση, την ολική διαχείριση του προβλήματος των στερεών αποβλήτων, μαζί με την ευθύνη για την ανάπλαση των ΧΑΔΑ και την αποκατάσταση των ΧΑΔΑ. Μην καθόμαστε τώρα να συζητάμε πράγματα τα οποία τα βρήκαμε κατά την πορεία, γιατί μέχρι εχθές δεν είχε σκεφτεί κανένας να λέει ότι οι ευθύνες και η αρμοδιότητα της προσωρινής διαχείρισης είναι στην περιφέρεια. Ξέρετε πουθενά να ήρθε θέμα στο Περιφερειακό Συμβούλιο για να κάνουμε διαγωνισμό για τη μεταφορά σκουπιδιών, για την αγορά οικοπαίδων, για το ένα ή για το άλλο θέμα που έχουν άμεση σχέση με την προσωρινή διαχείριση. Και αυτό το πρόβλημα λύθηκε σήμερα. Και λύθηκε και με ξεκάθαρο τρόπο. Γι' αυτό και λέω ότι πολλές φορές δεν χρειάζεται αυτή τη στιγμή, τη δύσκολη στιγμή, που υπάρχουν δυσκολίες, να χρησιμοποιούμε αυτή τη διγλωσία. Δεν χρειάζεται διγλωσία. Χρειάζονται ξεκάθαρες θέσεις. Οι πολίτες έχουν το μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Τα σκουπίδια τους πνίγουν. Τα σκουπίδια στην Τρίπολη δεν είναι ούτε 500 τόνοι, ούτε 1000 τόνοι. Είναι πάνω από 5-6 χιλιάδες τόνοι. Και πρέπει να βρεθεί άμεση λύση. Αυτό ήταν το μεμόντουμ της δικής μου στάσης εκεί πέρα. Βρέστε άμεση λύση τώρα. Άμεση λύση δεν υπάρχει άλλη. Μεταφορά. Δώστε τη δυνατότητα της μεταφοράς. Αυτό περιμένει σήμερα ο πολίτης να ακούσει από εμάς. Και όχι ποιος έχει την αρμοδιότητα ή ποιος δεν έχει την αρμοδιότητα. Γιατί μας απειλεί. Είναι απειλή για τη ζωή των ανθρώπων μας η συσσόρευση των σκουπιδιών στην πόλη. Απειλείται η δημόσια υγεία, απειλείται με μόνιμες παρενέργειες στο περιβάλλον. Και το πρόβλημα αυτό δεν είναι πολιτικό πρόβλημα, είναι πρόβλημα που έχει άμεσες συνέπειες, και ποινικές και αστικές και διοικητικές. Δεν είναι το πρόβλημα αυτή τη στιγμή να γινόμαστε καρναβαλιστικές μαριονέτες και να γυρίζουμε έξω. Το πρόβλημα είναι να βρεθεί λύση στο πρόβλημα. Να βρεθεί λύση στο πρόβλημα. Τι έκανα εγώ πριν 15 μέρες. Είδα το αδιέξοδο. Είδα την απόλυτη ακινησία. Και οι επόμενες 15 μέρες ήταν μετά από μια τελευταία σύσκεψη στο ΙΠΕΚΑ, στο Υπουργείο, όπου εκεί συμφωνήσαμε όλοι, εγώ, ο πρόεδρος του ΦΟΣΔΑ και η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Περιβάλλοντος, να επισημοποιηθεί και να νομιμοποιηθεί η μεταφορά των στερεών αποβλήτων. Και μάλιστα ανάλαβε ο κάθε ένας από πλευράς δημοτικών αρχών να έρθει σε προσωπική συνεννόηση και συνεργασία για να βρει χώρο που θα του εγκρίνουν την μεταφορά του εκεί πέρα. Αντίθετα, 2 μέρες μετά από εκείνη την απόφαση, συνέρχεται ο ΦΟΣΔΑ και έκπληκτος ακούω ότι οι κύριοι δήμαρχοι είναι αντίθετοι στην μεταφορά των σκουπιδιών. Χρειάστηκε να περάσουν άλλες 2 μέρες για να αρχίσει πλέον να επανατροποποιείται αυτή η άποψη. Τι έκανα εγώ λοιπόν? Κάλεσα τον κύριο Δήμαρχο. Δεν μπορούσε
γιατί είχε μια προσωπική υποχρέωση. Ήρθε ο κύριος Καλούνης μαζί με τους αντιπεριφερειάρχες και με την τεχνική υπηρεσία και συζητήσαμε εκτενώς το θέμα και καταλήξαμε σε ένα συμπέρασμα ότι απαιτείται μεταφορά των σκουπιδιών, έχοντας κατά νου την δέσμευση του Υπουργείου που θα νομιμοποιήσει τη μεταφορά. Από την άλλη πλευρά προσφέρθηκα να καταβάλω τα μισά από τα χρήματα που απαιτούνται για τη μεταφορά. Εάν αυτό είχε γίνει πράξης, σήμερα το πρόβλημα δεν θα υπήρχε. Δεν θα υπήρχε το πρόβλημα. Η πόλη θα ήταν καθαρή και οι πολίτες θα νιώθανε ήσυχοι και ασφαλείς. Και όχι μόνο αυτό. Του είπα του κυρίου Καλούνη, θα ενημερώσετε τον κύριο Δήμαρχο και στις 6 ώρα θα συνεννοηθείτε με την κυρία Νικολάκου εάν ισχύει η συμφωνία μας. Και έτσι έγινε. Υπόθηκε ότι ισχύει η συμφωνία μας. Αλλά από εκεί και πέρα μονομερός, για διάφορους λόγους που δεν με ενδιαφέρουν. Εμένα με ενδιαφέρει το πρόβλημα, το οποίο κάθε μέρα μεγαλώνει και κάθε μέρα δημιουργεί μεγαλύτερες δυσκολίες. Και ασφαλώς, κύριε Γκόλικα, δεν είμαστε περιοδεύων θίασος. Γιατί με συνέπεια προσπαθούμε και σοβαρότητα να λύσουμε και να προσεγγίσουμε τα προβλήματα. Και ασφαλώς δεν έχω καμία σχέση με τον κύριο Παπαζαχαρία και με τον οποιοδήποτε κύριο Παπαζαχαρία. Εγώ δεν πήγα αυταπάγγελτα στον εισαγγελέα. Η υπηρεσία μου, όπως πρέπει να γνωρίζετε, όταν διαπιστώνει προβλήματα τα οποία θέτουν σε κίνδυνο τη δημόσια υγεία, αυταπάγγελτα προσφεύγουν στον εισαγγελέα και στις αγγελικές αρχές. Και περιμένουμε πολύ σύντομα την παρέμβασή του. Δεύτερο θέμα. Η σημερινή σύσκεψη απέδειξε με τον καλύτερο τρόπο την συνέπειά μας, την σοβαρότητά μας και την εμπιστοσύνη που έχουν απέναντί μας. Συνεχίζουμε το μεγάλο έργο του διεθνούς διαγωνισμού. Σε 10 μέρες θα έχουν επιστραφεί στους υποψήφιους ανάδοχους όλο το υλικό για την τελική τους πρόταση. Μέχρι το τέλος του Ιουνίου θα έχουμε προσωρινό ανάδοχο. Και μέχρι το τέλος του χρόνου θα έχουμε Θεού θέλοντος τον τελικό ανάδοχο, τον οριστικό ανάδοχο. Και το έργο θα φτιαχτεί μέσα στο 2015, μέσα σε αυτή την προγραμματική περίοδο. Και όπως έχω πει, με τον τρόπο που έχουμε κινηθεί, θα έχουμε το μικρότερο κόστος αναπολίτη. Το κόστος θα είναι πολύ μικρότερο από αυτό που φαντάζεστε ή από αυτό που θεωρούσαν οι δημοτικές αρχές ότι δεν μπορούσε να είναι στο όνειρό μας. Γιατί φροντίζουμε και αυτό το θέμα. Το θέμα, ποιο ήταν το τρίπτυχό μας από την πρώτη στιγμή? Δεματοποιητής, κομποστοποιητής, κδάλια ανακύκλωση. Ακούστηκε σήμερα ότι η περιφέρεια δεν δίνει χρήματα για να αγοραστεί ο κομποστοποιητής ή δεν προκαλεί το διαγωνισμό για να υπάρξει ενδιαφέρον για τη δημιουργία κδάλιου.
Μα πώς? 2 χρόνια παρακαλούσαν να προχωρήσουν γρήγορα. Ακούστηκε και ένα άλλο πράγμα το οποίο δεν έχει καμία σχέση. Εμείς δεν αδειοδοτήσαμε τον Άγιο Κωνσταντίνο. Εμείς γνωμοδοτήσαμε όσο οφείλαμε επί της υποβληθήσης περιβαλλοντολογικής μελέτης. Από εσάς όμως είπε η μελέτη. Από τις οι υπηρεσίες μας, λόγω της τεχνογνωσίας που έχουν, βοηθούν τις δημοτικές αρχές. Εγώ Γιάννης άκουσα πολύ. Εδώ δεν είμαστε ανταγωνιστικοί. Με συγχωρείτε, παίζουμε με τις λέξεις. Έτσι. Εδώ δεν είμαστε ανταγωνιστικοί. Παίζετε με τις λέξεις. Έχουμε και εμείς υπηρεσίες, αλλά παίζετε με τις λέξεις. Μυρωδιά δήμαρχε δεν έχεις πάρει. Λοιπόν, δεν μπορώ να το σχολιάσω. Ή μάλλον καλύτερα δεν μπορώ να μην το σχολιάσω. Θεωρώ ότι δια της φυγής δεν λύνονται τα προβλήματα. Δια της φυγής δεν λύνονται τα προβλήματα. Και επιμένω σε αυτή την άποψη. Εδώ δεν έχουμε προσωπικά ο ένας με τον άλλο. Εδώ προσπαθούμε να λύσουμε το μεγάλο πρόβλημα που εγώ το καταλαβαίνω καλύτερα από τον καθέναν. Γιατί σε αυτή την πόλη αγκώθηκα πολιτικά, την υπηρέτησα με μεγάλη συνέπεια και δεν δέχομαι τέτοιες συμπεριφορές. Και μάλιστα στο θυμικό μου έρχονται και άλλα πράγματα, τα οποία δεν θέλω αυτή τη στιγμή να τα σχολιάσω. Αλλά αυτό είναι όμως το πρόβλημα. Σήμερα λοιπόν συζητήθηκαν και άλλα προβλήματα. Από τη στιγμή που θα είναι έτοιμοι οι χώροι, η περιφέρεια κινεί τη διαδικασία από τώρα για να τοποθετήσει και κομποστοποιητή και οποιαδήποτε άλλη υποδομή για να δίνει μια καλύτερη αντίληψη μιας ολοκληρωμένης κατά το ήτο ή δυνατόν προσωρινής διαχείρισης. Με δικά μας έξοδα. Με δικά μας έξοδα. Με έξοδα της περιφέρειας. Ακόμα και στο επίπεδο της διαμόρφωσης των χώρων. Όπως κάναμε μέχρι τώρα, κύριε Τσαπούχα, με δικά μας έξοδα. Κύριοι Δήμαρχοι, δεν έχουν κάνει απολύτως τίποτα προς αυτή την κατάσταση. Ακούστηκε προηγούμενα για την εμπλοκή. Μα η εμπλοκή της προσφυγής στο άρθρο 152 της Επιτροπής, στην Επιτροπή του άρθρου 152, δεν είναι δική μας απόφαση. Είναι της αποκεντρωμένης διοίκησης. Και δεν μπορούμε εκ των υστέρων να ερχόμαστε να κάνουμε κριτική. Όφιλε από την πρώτη στιγμή ο κύριος Δήμαρχος να παρακολουθεί, όπως κάνουμε εμείς, βήμα με βήμα την εξέλιξη μιας υπόθεσης που ευθέως τον αφορούσε. Τρίτο θέμα. Από την αποκεντρωμένη. Από το πεχό. Υποβάλλεται από τους Δήμους ή τον Φόσδα με τη βοήθεια τη δική μας. Βοηθάμε στην μελέτη και υποβάλλεται ως δικαιούχος αυτός. Τα λειτουργικά έξοδα. Τα λειτουργικά έξοδα της προσωρινής διαχείρισης βαραίνουν τη Δημοτική Αρχή, βαραίνουν τον Φόσδα και κατά τη στοιχεία τις Δημοτικές Αρχές. Γιατί υπάρχει μια οδηγία στην Ευρωπαϊκή Οδηγία η οποία λέει ότι ο ρηπαίνων πληρώνει.